Βλέπετε εδώ το μαρικάκι τραβώντας ένα νεροπιωμένο τελάρο με πολύ μεγάλη άνεση. Δούλεψε και η απελευθέρωση αυτή τη στιγμή. Και ρημούλκηση για να βγει το τελάρο έξω, να μην αφαιθεί στη θάλασσα. Έχοντας και το προστατευτικό προπέλα σε τέτοια νερά με βραχώδεις βυθούς, προστατεύουμε την προπέλα μας ώστε να μην πάθει κάποια ζημιά. Το σκηνή δεν πέφτει.